Φίλοι και φίλες του Die Hobby Greece, γεια σας και πάλι με ένα ενημερωτικό και πολύ χρήσιμο βίντεο. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το κινητό τηλέφωνο. Το κινητό τηλέφωνο που δυστυχώς ή ευτυχώς είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μας, της ζωής μας, μιας και όλα εξαρτώνται ή θέλουμε να εξαρτώνται από ένα κινητό τηλέφωνο που είναι πλέον η προέκταση του δεξιού μας χεριού. Σήμερα λοιπόν θα μάθουμε αν κάποιος παρακολουθεί το τηλέφωνο μας και ποιος είναι αυτός. Και στο τελευταίο βήμα θα μάθουμε πώς μπορούμε να διαγράψουμε την παρακολούθηση εάν και εφόσον παρακολουθείτε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λίγα και μόνο δευτερόλεπτα αρκούν για κάποιον που υποτίθεται εμπιστευόμαστε, εάν έχει πρόσβαση στο τηλέφωνό μας ή να το πάρει να δει κάτι, να πληκτρολογήσει έναν πολύ σύντομο κωδικό, έτσι ώστε να χακάρει και να παρακολουθεί αργότερα το τηλέφωνό μας. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Καταρχήν μπαίνουμε στην λειτουργία του τηλεφώνου όπως βλέπετε και στο πληκτρολόγιο. Πρώτη μας δουλειά είναι να πατήσουμε αστεράκι, δίεση, 21, δίεση. Με τον κωδικό αυτόν μπορείτε να ανακαλύψετε αν οι κλήσεις, τα μηνύματα και άλλα δεδομένα έχουν εκτραπεί. Η κατάσταση των διαφόρων τύπων των εκτροπών που λαμβάνουν χώρα μαζί με τον αριθμό που μεταδίδεται μία πληροφορία θα εμφανιστεί στην οθόνη του κινητού μας. Η λειτουργία αυτή ενεργοποιείται συνήθως από ζηλιάριδες συντρόφους ή γονείς που προσπαθούν να προστατεύσουν τα παιδιά τους από ανεπιθύμητη αλληλογραφία ή εγκληματίες. Οι ηλικιωμένοι συχνά πέφτουν θύματα της πρακτικής αυτής όταν δανείζουν το κινητό τους σε αγνώστους για να κάνουν κάποια κλήση. Αν τους συμβεί αυτό, μπορούν να διαρρεύσουν σημαντικές πληροφορίες όπως η διεύθυνσή τους, ποιοι είναι οι φίλοι τους και η οικογένειά τους, οι συνήθειές τους, οι καθημερινές δραστηριότητές τους, αλλά και η οικονομική τους κατάσταση. Όλες αυτές οι πληροφορίες μπορούν να πέσουν στα χέρια εγκληματιών. Πατάμε να γίνει κλήση στον κωδικό που γράψαμε. Έγινε κίνηση του κωδικού MMI. Εδώ μας λέει ότι η προώθηση κλήσεων ανεφόρων φωνή δεν προωθήθηκε. Αυτό σημαίνει ότι δεν παρακολουθεί κάποιος το τηλέφωνο, οπότε δεν υπάρχει και λόγος ανησυχίας. Πατάμε OK και επιστρέφουμε στην κατάσταση με το πληκτρολόγιο και το τηλέφωνο μας όπως βλέπετε εδώ. Αν υποθέσουμε ότι κάποιος παρακολουθεί, θα μας βγάλει ένα νούμερο. Σε περίπτωση που μας βγάλει ότι έγινε πρόθεση σε κάποιο νούμερο, πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός. Πατάμε λοιπόν στο πληκτρολόγιό μας, αστεράκι δίεση, 62 και δίεση. Μπορούμε να πληκτρολογήσουμε τα ψηφία αυτά αν θέλουμε να μάθουμε πού ανακατευθύνονται οι κλήσεις, τα μηνύματα και τα δεδομένα που δεν μπορούν να φτάσουν σε εμάς. Πατάμε να γίνει κλήση στον κωδικό αυτόν. Δεν προωθήθηκε, δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μας ανησυχεί. Πατάμε OK και βγαίνουμε. Σε περίπτωση που βρούμε κάποιον αριθμό, για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, πάμε να διαγράψουμε οτιδήποτε υπάρχει στο τηλέφωνο μας από κάποιον κωδικό που κάποιος προφανώς ίσως μπορεί να έβαλε. Πάμε πάλι στο πληκτρολόγιο, πατάμε δίεση, 0, 0, 2, δίεση. Πατώντας τώρα το πράσινο τηλεφωνάκι σε μένα, κοινώς να γίνει κλήση, η διαγραφή ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Κοινώς, αν υπήρχε κάτι, το τηλέφωνο μας αυτή τη στιγμή είναι ολοκάθαρο και δεν παρακολουθείται από κανέναν. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα, ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο. Αφήστε τα σχόλιά σας αν θέλετε, πατήστε ένα like. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά!